Και γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Five Nights at Freddy's 2. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, βάλτε like, εγγραφή και πάμε στο βίντεο. Όπως θυμάστε, το προηγούμενο βίντεο που παίζω το Five Nights at Freddy's 1 πήγε 3 likes και είχα πει άμα φτάσει αυτό το βίντεο, το Five Nights at Freddy's 1, άμα φτάσει αυτό το βίντεο τα 3 likes, θα κάνω το Five Nights at Freddy's 2 και πήγε 3 like το Five Nights at Freddy's 1 που έκανα, οπότε θα παίξω τώρα το Five Nights at Freddy's 2. Βάλτε like, γράφουμε και πάμε στο βίντεο. Πατάμε new game, start a new game, yes. Όπως είχαμε πατήσει και στο Five Nights at Freddy's 1. Και εδώ πέρα παιδιά θα περάσουμε 5 νύχτες, οπότε στην 6η μέρα θα το κλείσω το βίντεο. Όπα. Είναι διαφορετικά. Και ξαναχτυπάει αυτό το καταραμένο τηλέφωνο. Α, φακός. What? Εκεί πέρα στο βάθος παιδιά τι έχει? Και εδώ πατάω την οθόνη μου, τέτοιο, βγάζει φως. Κάμερας. Α, φοράς και μάσκα. Δεν το ήξερα. Μάλλον είναι για να μην σε καταλαβαίνουνε, κάτι τέτοιο. Πάλι κάποιος μιλάει, για να δούμε τις κάμερες. Είναι και διαφορετικές οι κάμερες. Εννοώ ότι είναι διαφορετικά τα δωμάτια και έχει και πιο πολλά. Αυτή τη φορά έχει πιο πολλά δωμάτια και είναι και πιο creepy. Οκ, ένα πολύ creepy καρουζέλ. Οκ, εντάξει. Let's party. What? Τέλος πάντων. Σταμάτα ρε να μιλάς ρε. Ό,τι να είναι. Και δεν σταματάει να μιλάει, την καραμούζα του. Δεν σταματάει να μιλάει, ό,τι να είναι. Πορεία να δούμε φως έχει εκεί πέρα. Κάποιον. Μια μέρα παιδιά είχα παίξει το Five Nights at Freddy's 2. Το είχα παίξει μαζί με τον φίλο μου τον Captain Jim που όλοι τον ξέρετε. Και μαζί με τον αδελφό του, τον Bill Gamer, τον Βασίλη. Και το είχε παίξει νομίζω ο Δημήτρης, ο Captain Jim. Και είχε φωτίσει εκεί πέρα στο βάθος. Και είχαμε δει ένα τέτοιο. Κάποιον είχαμε δει εκεί πέρα. Τώρα δεν θυμάμαι ποιον. Είναι η πρώτη νύχτα και είναι 3 η ώρα τα μεσάνυχτα. Οκ. Μια χαρά. Έχει κάτι ζωγραφιές στους τοίχους. Στα πλάγια στους τοίχους. Παιδιά, όταν τελειώσω όλα τα Five Nights at Freddy's, ναι, όταν φτάσω στο 4, όταν κάνω το Five Nights at Freddy's 2, όταν κάνω το Five Nights at Freddy's 3 και το 4, όταν τα τελειώσω όλα τα Five Nights at Freddy's, καταλάβατε. Παιδιά, φορώ τη μάσκα μου. Φορώ τη μάσκα. Α, γι' αυτό μου λέει κίνδυνος. Ναι, όταν τελειώσω όλα τα Five Nights at Freddy's, θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ποιο ήταν το αγαπημένο σας Five Nights at Freddy που έκανα. Και το πιο τρομακτικό. Νάτε, ακόμα εκεί πέρα είναι. Γεια σου, γεια σου. Να, μάλλον αυτήν είχαμε δει. Ας φορέσω τη μάσκα. Παιδιά, έχω πάθει ταχυπαλμία, έχω ταχυκαρδία, παιδιά. Τι ήταν αυτό? Game over. Ας ξαναπαίξουμε άλλη μια φορά new game. Μάλλον δεν πρέπει να κάνω έτσι, να φωτίζω όταν είναι κάποιος εκεί πέρα. Παιδιά, τι ήταν αυτό? Ούτε 5 λεπτά δεν πέρασαν και ήδη μου έκανε jumpscare. Παιδιά, ήταν fully creepy, μπρο. Τι ήταν αυτό? Τώρα δεν ξέρω ποιο ήταν πιο τρομακτικό. Sorry, παιδιά. Τι έπαθα, ρε? Παιδιά, πατά να pause. Παιδιά, συνεχίζουμε. Κάτι έπαθα. Ναι, παιδιά. Που ήμουν. Α, ναι, παιδιά. Τώρα δεν ξέρω ποιο jumpscare ήταν πιο τρομακτικό. Όταν είχα παίξει Five Nights at Freddy's 1, στο τέλος που με είχε κάνει εκείνο το jumpscare, ή αυτό το jumpscare? Δεν μπορώ να καταλάβω.
Νομίζω αυτό το jumpscare ήταν πιο τρομακτικό. Γιατί μου πετάχτηκε κυριολεκτικά όλο στη μάπα. Ενώ το προηγούμενο λίγο από μακριά. Παναγιά μου, τι έπαθα. Ωραία, παιδιά. Τι έπαθα, ρε. Ο Χριστός και η Παναγία. Για να φωτίσουμε λίγο. Παιδιά, περιμένετε να πιω λίγο νερό, γιατί δεν έχω συνέχεια. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant is the safest place on earth. Ας φορέσω τη μάσκα μου καλού κακού, αλλά δεν κάνεις τίποτα άλλο, ξέρω εγώ. Μόνο φοράς τη μάσκα, δεν ξέρω εγώ, βλέπεις τις κάμερες ή φωτίζεις εκεί πέρα. Κίνδυνος. Φοράμε να φωτίσω. Ό,τι, γιατί μου λέει εκεί πέρα κάτω δεξιά, γιατί μου λέει κίνδυνος και τρομοπαίζει. Έχει και μια μπαταρία πάνω αριστερά. Έχει και μια μπαταρία, τη βλέπετε όλοι σας έτσι. Λοιπόν, να ζούμε και λίγο τις κάμερες. Κάτι μπαλόνια. Παιδιά, γιατί μου λέει κίνδυνος, αγχώνομαι. Φοβάμαι, αρχίζω και φοβάμαι. Λοιπόν, δεν είναι τίποτα εδώ. Τι κάνουμε εδώ? Πότε επιτέλους θα πέρασουν αυτές οι 2 ώρες υποτίθεται? Να πάει 6 ώρα για να τελειώσει αυτή η νύχτα. Άντε. Γαμώ το σπίτι σου ξανά. Παιδιά, sorry που βρίζω, αλλά ξανά το ίδιο. Παιδιά, πάλι jumpscare, game over, έλα ρε φίλε. Από ό,τι βλέπω ποτέ δεν θα πάμε στη δεύτερη νύχτα. Πάλι από την αρχή. Τι κάθε φορά μου το κάνω αυτό, εδώ πέρα τι λέει? Tap here, δεν ξέρω, your flash night. Κάτι τέτοιο λέει, δεν πολύ κατάλαβα. Μάλλον πρέπει να φορέσω τη μάσκα μου. Φύγε εσύ από εδώ πέρα, από μπροστά μου. Οκ, έφυγε. Για να δούμε και λίγο τις κάμερες. Θα φορέσω τη μάσκα μου. Αν και δεν βλέπω και τόσο καλά. Βλέπω μόνο 2 κυκλάκια από μέρος. Δεν είχε κάτι ρε φίλε. Εντάξει. Εν τω μεταξύ παιδιά, όταν φοράω τη μάσκα νιώθω λες και εγώ φοράω αυτή τη μάσκα. Δεν ξέρω, νιώθω λες και είμαι μέσα στο παιχνίδι. Ναι, έχει ωραία γραφικά. Και παιδιά, το ακούτε? Όχι αυτό που μιλάει, την ανάσα μου. Ακούστε. Νιώθω λες και δεν παίρνω αέρα σαν φάση. Αλλά δεν με αφήνει να κάνω τίποτα, μόνο να τη βγάλω με αφήνει αυτό, ναι. Για να δούμε και λίγο τις καμερούλες. Να διαβάσουμε και λίγο τις κάμερες. Αυτό είναι το show stand, εδώ πέρα είναι το Prize Corner. Εδώ πέρα είναι το Kids Cove. Ναι. Εδώ πέρα είναι το Game Area. Μάλλον λέει Arena. Κάτι έτσι. Εδώ πέρα λέει Men 11. Εδώ λέει Party Room 4. Party Room 4. Γιατί υπάρχει Party Room 3, 2, 1. Party. Ναι. Εδώ πέρα λέει το Party Room 4. Εδώ πέρα Party Room 2. Οπότε υπάρχει και Party Room 1. Εδώ πέρα λέει Right, Air, Event, κάτι τέτοιο, δεν μπορεί κατάλαβα. Left,
Left air vent. Party room 1. Οκ. Party room 3. Οπότε αυτό είναι το Party room 3, το Party room 2, το Party room 3 και το Party room 4. Κίνδυνος! Προετοιμάστα! Προετοιμάστα γιατί είδατε μου κάνει jumpscare. Παιδιά. Παιδιά, όχι, παιδιά, όχι. Το είδατε έτσι, το είδατε, παιδιά. Το είδατε κι εσείς, το είδα κι εγώ. Τι ήταν αυτό? Αλλά δεν μου αφήνει να κάνω και κάτι, μόνο να βγάλω τη μάσκα. Δεν μου αφήνει, ξέρω εγώ, να βάλω φακό να δω εκεί πέρα. Ούτε να δω τις κάμερες. Ακόμα εκεί είναι ο βλάκας. Παιδιά, αρχίζω και φοβάμαι μην μου πεταχτεί. Ναι, πάμε λίγο. Είναι και διαφορετικό το πηγαίνει 6 ώρα. Ξέρω εγώ για αυτά τα τριγωνάκια από τα πάρτι. Που ξέρω εγώ είναι σαν σαρμπαντίνες, σαν κομφετί που είναι. Σαν κομφετί. Και τα γράμματα είναι κάπως διαφορετικά, στο πω έτσι. Για μισό λεπτό. Παιδιά, τώρα το παρατήρησα. Εκεί πέρα κάτω έχει σαν πόρτα. Παιδιά, δεν το παρατήρησα με τίποτα. Αλλά είναι η δεύτερη νύχτα. Επιτέλους πήγε δεύτερη νύχτα. Γιατί δεν μπορώ άλλο να περιμένω, μπρο. Γιατί αρχίζω και χέζομαι κυριολεκτικά πάνω μου. Για να δούμε στο Cute Scope, έχει κάτι. Τελικά, παιδιά, αυτό τι είναι? Είναι σπίτι, είναι κάποια έπαυλη, ξέρω εγώ, με κουκλάκια να κάνει κάποιο πάρτι. Είναι ξενοδοχείο ή είναι κάποιο νοσοκομείο ή σχολείο? Καλό νοσοκομείο ή σχολείο δεν είναι σίγουρα. Σπίτι είναι, δεν μπορώ να καταλάβω, ρε φίλε. Υπάρχουν και κάμερες. Κίνδυνος. Γιατί λέει κίνδυνος, αρχίζω και φοβάμαι. Οπότε ας φορέσω τη μάσκα καλού κακού. Μην μου πεταχτεί, ξέρω εγώ, κανένας στη μάπα. Εν τω μεταξύ, παιδιά, δεν ξέρω τίποτα από Freddy. Από Five Nights at Freddy's. Δεν ξέρω τίποτα. Ξέρω εγώ αυτούς τους κακούς. Εκτός από τον Freddy, τους άλλους, δεν ξέρω πώς τους λένε. Μόνο μία νομίζω ξέρω, είναι ο Freddy και μία... Παιδιά, what the fuck, 3 φορές τσίριξα σήμερα. Το βίντεο, τι φάση ρε φίλε. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό το πράγμα, όλο jumpscares μου κάνει, what the fuck. Παιδιά, να πούμε έχω ακουστεί μέχρι την απέναντι πολυκατοικία να πούμε. Ξέρετε κάτι, όποτε μου λέει κίνδυνος θα παίζω τη μάσκα. Πού ήμουνα? Α ναι, μόνο 2 ξέρω, τον Freddy και μία άλλη που νομίζω ότι λένε Τσίκα, κάπως έτσι. Τσίκα, κάπως έτσι. Captain Jim, άμα βλέπεις αυτό το βίντεο, γράψε μου κάτω στα σχόλια πώς λέγεται αυτή. Τσίκα, τι λένε, Τσίχα, κάπως έτσι, Τσίχα ή Τσίκα. Οπότε Captain Jim, για γράψε μου, άμα βλέπεις αυτό το βίντεο, γράψε μου λίγο κάτω στα σχόλια πώς τη λένε αυτήν. Γιατί τώρα δεν θυμάμαι. Όποιος ξέρει και κάποιος άλλος, όχι μόνο Captain Jim, όποιος ξέρει από Freddy's και κάτι άλλο, αυτή πώς τη λένε, εντάξει, ας μου γράψει. Κάτσε λίγο, γιατί φοράω τη μάσκα, αυτό δεν μου λέει κίνδυνος. Τώρα παιδιά, αν φορούσα τη μάσκα και μπορούσα να δω και τις κάμερες και ένα φώτιζε εκεί πέρα μπροστά, δεν θα τη φορούσα συνέχεια. Όχι, ξέχασα ότι είναι η νύχτα 1, νόμιζα ότι ήταν η 3 νύχτα. Η νύχτα 3, φίλε.
Κίνδυνος, κίνδυνος, κίνδυνος. Κίνδυνος, κίνδυνος, κίνδυνος. Παιδιά, θα μείνω έτσι. Παιδιά, θα μείνω έτσι. Δεν με νοιάζει. Μόνο μη μου πεταχτεί κάτι, θα είναι όλα οκ. Οκ. Εντάξει. Εντάξει, παιδάκια, μη μου πεταχτεί κάτι. Παιδιά, ακούγεται μια μουσική. Εντάξει, θέλω να δω πώς είναι αυτή η μάσκα μου, εντάξει, γιατί δεν την έχω δει ποτέ. Σε παρακαλώ, φίλε, μην μου πεταχτείς. Μην μου πεταχτείς τίποτα. Δεν μπορώ. Το είδα. Παιδιά, δεν παίζω άλλο, παιδιά. Όλη την ώρα μου κάνει jumpscare και χύσομαι πάνω μου. Οπότε, παιδιά, αυτό το βίντεο, αν σας άρεσε, βάλτε like, εγγραφή, κονγκονάκι και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.